Κάναμε πάρα πολλές εξετάσεις ώστε να δούμε πού οφείλεται η επιληψία του και ανακαλύψαμε ότι έχει μία μετάλλαξη ενός γονιδίου που προκαλεί επιληπτική εγκεφαλοπάθεια και ψυχοκινητική καθυστέρηση. Η φαρμακευτική αγωγή που του κάνουμε δεν τον έχει βοηθήσει. Γενικά είναι φαρμακοανθεκτικός. Κάνουμε 4 φορές φυσιοθεραπεία, την DMI. Κάνουμε κάθε μέρα βόητα. Λογοθεραπεία κάνει 1 φορά την εβδομάδα, εργοθεραπεία κάνει 2 και 2 φορές πισίνα. Στην εκστρατεία που τρέχουμε είναι αυτό το καρότσι, το οποίο είναι ειδικό και είναι και το κόστος των φυσιοθεραπείων, λογοθεραπείων, εργοθεραπείων. Και των υπολοιπών θεραπείων. Ναι. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω τον κόσμο, τον οποίο βοηθάει ανθρώπους σαν την περίπτωση του Στέλιου, γιατί είναι δύσκολες οι εποχές, οπότε δεν είναι τόσο εύκολο και για μας σαν οικογένεια, όχι μόνο εμείς, γενικά μιλάω, να το απεξέλθουμε σε τέτοιες ανάγκες.